Γεια σας, τι κάνετε? Καλά είσαστε? Έχουμε να τα πούμε λίγο καιρό. Λοιπόν, οι περισσότεροι σας έχουμε επιστρέψει από διακοπές. Είμαστε στη φάση που ξεκινάει η νέα σεζόν. Εύχομαι να έχουν γεμίσει οι μπαταρίες, να έχετε όρεξη και ορμή. Αυτό που θα σας δείξω εδώ πέρα είναι ένα καταπληκτικό εργαλείο. Είναι ένα εργαλείο της Google, το οποίο εγώ το χρησιμοποιώ κατά κόρον στη δική μου δουλειά. Πιστεύω ότι μόλις το μάθετε και θα το χρησιμοποιείτε, όχι μόνο για τη δουλειά σας, αλλά και για πολλά άλλα πράγματα. Να πω λίγο τι ακριβώς είναι αυτό. Σήμερα, παλιότερα, για να γίνει μια έρευνα marketing, να δει δηλαδή ένας ο οποίος έχει ένα δικό του προϊόν ή υπηρεσία, ανεξάρτητα σε ποιο χώρο είναι, πόσοι από αυτό το αγοράζουν, πώς το καταναλώνουν, γενικά έκανε έρευνα αγοράς. Σήμερα το διαδίκτυο μας δίνει φοβερές ευκαιρίες και μπορούμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα δωρεάν, πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα και να δούμε τις προτιμήσεις των καταναλωτών ανάλογα με τις αναζητήσεις που κάνουμε. Ξέρετε, όταν είμαστε μόνοι μας, πηγαίνουμε στην Google για παράδειγμα και ψάχνουμε κάτι, ειλικρινά δηλώνουμε την επιθυμία μας για αυτό που ψάχνουμε και η Google έχει κάνει κάτι πάρα πολύ καλό. Μας δείχνει τι ψάχνουν οι χρήστες. Πώς είναι αυτοί που ψάχνουν, πόσο συχνά και όλα αυτά. Το εργαλείο το οποίο θα σας δείξω μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε όποιο χώρο και αν ανήκετε, ό,τι δουλειά και αν κάνετε, όποιο προϊόν ή υπηρεσία προωθείτε. Δεν είναι ανάγκη να είστε στη δική μας την ομάδα. Μπορείτε να έχετε το δικό σας προϊόν ή υπηρεσία. Καλό είναι να το γνωρίζετε. Ονομάζεται Google Keyword Planner. Παλιά λεγόταν Google Keyword Tool. Πάμε ακριβώς να σας δείξω τι είναι αυτό και πιστέψτε με, σε 2-3 λεπτά που θα τελειώσει, γιατί είναι πάρα πολύ γρήγορο και απλό, θα ενθουσιαστείτε με αυτό. Λοιπόν, πώς το βρίσκουμε? Πατάμε εδώ πέρα Google Keyword Planner, ναι, είναι το πρώτο που βγάζει εδώ. Είναι το πρώτο εδώ πέρα. Είναι μέσα από ένα λογαριασμό AdWords. Τώρα, για να συνδεθείτε, χρειάζεται απλά να έχετε ένα λογαριασμό στην Google. Ένα απλό Gmail να έχετε, που μπορείτε να το κάνετε μέσα σε ένα λεπτό. Μπορείτε να συνδεθείτε. Πάμε να συνδεθούμε λοιπόν. Θα πατήσω εδώ πέρα σύνδεση. Θα συνδεθώ με το δικό μου λογαριασμό. Okay. Ίσως μας κάνει λίγη ώρα μέχρι να μας κάνει redirect στο λογαριασμό AdWords. Η υπηρεσία AdWords της Google είναι η υπηρεσία στην οποία κάποιος ο οποίος θέλει να διαφημιστεί, γενικά να προωθήσει τα προϊόντα του, τις υπηρεσίες του και όλα αυτά, μπαίνει μέσα σε αυτή την υπηρεσία της Google, το AdWords. Μέσα εδώ πέρα υπάρχει το εργαλείο που σας λέω που λέγεται Keyword Planner. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η πρώτη σελίδα που θα δείτε. Έστω λοιπόν ότι ψάχνουμε για το keyword, να δούμε δηλαδή ένα συγκεκριμένο keyword πώς το ψάχνουμε. Για το δικό μας το παράδειγμα εδώ, ας υποθέσουμε ότι κάποιος ψάχνει για... Έχω παπούτσια, κατάστημα με αθλητικά είδη, θέλω να δω παπούτσια Nike. Πώς ψάχνουν για τα παπούτσια Nike. Οπότε να γράψω Nike shoes στα αγγλικά, θα μπορούσε να είναι και στα ελληνικά βέβαια, και πατήσω εδώ πέρα Get Ideas. Θα σας πω τι μπορούμε να κάνουμε απλά σε γενικές γραμμές. Θα δείτε τι θα μου βγάλει. Εδώ καταρχήν μου βγάζει την επιλογή για Group Ideas και για Keyword Ideas. Το Group Ideas είναι λέξεις κλειδιά παρόμοιες με αυτή που έχω βάλει εγώ με το Nike Shoes. Αν θα πατήσω το Keyword Ideas θα δείτε ότι συγκεκριμένα τη λέξη Nike Shoes την έχουν βάλει, είναι σε μηνιαία επιλογή, 550.000 άτομα ψάξαν συγκεκριμένα για Nike Shoes. Εντάξει, και από κάτω ακριβώς βλέπετε keywords, ας τα βάλουμε με περισσότερο, ας τα κάνουμε μια ιεραρχία, το περισσότερο με το λιγότερο. Βλέπετε, για Nike Store ψάξαν 673.000, για Nike ID 550.000, Nike Free κτλ. Άμα θα βάζα και μια συγκεκριμένη μάρκα Nike Shoes Air Max, από ό,τι θυμάμαι πρέπει να υπάρχει και αυτό, ας το βάλω και αυτό, θα δείτε εδώ πέρα θα βγει ακόμα πιο συγκεκριμένη αναζήτηση. Είδατε μόνο 880 άτομα για το συγκεκριμένη μάρκα. Και εδώ πέρα μας δείχνει και ποιο είναι το κόστος αν θέλουμε να προωθηθούμε σε αυτό το keyword. Δηλαδή αν θέλουμε η δική μας διαφήμιση να παίζει πρώτη σε αυτή τη συγκεκριμένη φράση κλειδί. Δηλαδή να σου πατάει για τα παπούτσια Nike Air Max, θα μας βλέπει εμάς πρώτους. Και βλέπετε από κάτω έχει και άλλα keywords για να παίρνουμε ιδέες. Όπως καταλαβαίνετε, κάτι τέτοιο σαν εργαλείο, δηλαδή να δούμε πόσοι ψάχνουν στο ίντερνετ, γιατί η Google επί της ουσίας είναι το ίντερνετ όλο, εντάξει, για κάτι έχουμε αυτό το εργαλείο, το Keyword Tool.
Έχει πάρα πολλές λεπτομέρειες, μπορεί να παίξουν πολλά πράγματα, να δούμε σε ποιες περιοχές, σε ποια γλώσσα. Να ξέρετε ότι η αναζήτηση που βάζουμε εδώ πέρα είναι κάποιος έχει πληκτρολογήσει ακριβώς αυτή εδώ τη φράση. Για παράδειγμα, άμα βάζαμε τη λέξη money, λεφτά, get ideas, θα βλέπαμε ότι μηνιαίως τη συγκεκριμένη λέξη την πληκτρολογούν 823.000 άνθρωποι. Currency converter 6 εκατομμύρια. Money 823.000. Και καταλαβαίνετε λοιπόν τι γίνεται παγκοσμίως και πόσοι ψάχνουν τι. Φανταστείτε τώρα ότι έχουμε ένα προϊόν στο οποίο όταν βάζουμε τη συγκεκριμένη λέξη κλειδί δεν ψάχνει κανένας. Καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πουλήσουμε από το διαδίκτυο αυτό, αν δεν μας ψάχνει κανείς δηλαδή. Ή φανταστείτε ότι είμαστε σε ένα προϊόν που μόλις πληκτρολογούμε τη συγκεκριμένη φράση κλειδί, το ψάχνουν όλοι. Τότε πολύ πιθανό να υπάρχει και ανταγωνισμός εκεί πέρα. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι ένα εργαλείο που μας δείχνει το βάθος μιας αγοράς. Πόσοι ψάχνουν για κάτι, το μέγεθος, αν θέλετε. Αν εδώ πέρα δεν υπάρχετε, δηλαδή στη συγκεκριμένη φράση κλειδί στην οποία έχετε στοχεύσει εσείς, τότε υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, αυτό θα μπορούσα να μιλάω πολλές ώρες για το keyword tool, το συγκεκριμένο. Μπορείτε να ψάξετε και μόνοι σας, απλά πάρετε μια ιδέα, είναι εντελώς δωρεάν. Εύχομαι να σας βοηθήσει και να μπορέσετε να καταλάβετε περισσότερα για αυτό που προωθείτε, για αυτό που πουλάτε. Λοιπόν, αυτά. Αν το έχετε ξαναδεί, ειδικά όσοι από την ομάδα μας, δεν πειράζει. Μπορείτε να το μεταδώσετε και σε άλλους, έτσι ώστε να μοιραζόμαστε τη γνώση. Λοιπόν, αυτά. Τις επόμενες μέρες, μια σημείωση για όσους έχουν ξεκινήσει μαζί μας ή για όσους είναι με εμάς. Τις επόμενες μέρες θα γίνει ένα webinar σχετικά με αυτά τα πράγματα. Καλό θα είναι, όσοι το σκέφτεστε, κοιτάξτε, κρατήστε τη θέση σας ακριβώς από κάτω. Μπορείτε να δείτε πώς μπορείτε να έρθετε σε εμάς. Και θα τα πούμε. Λοιπόν, αυτά. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Εύχομαι να σας βοηθάει κάτι τέτοιο. Φαντάζομαι στη διάρκεια των ημερών θα σας στείλω και άλλα τέτοια εύκολα εργαλεία καλά για να μπορέσετε να αναπτύξετε όσο το δυνατόν περισσότερο τη δουλειά σας. Αυτά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.